Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 29 Μαΐου του 2024. Είναι η αποφράση η μέρα κατά την οποία έπεσε η Κωνσταντινούπολη. Πριν κάνουμε την επαιτειακή αναφορά στην άλωση της πόλης, έχω να κάνω 2-3 σχολιάκια. Πρώτον, είδα ένα δημοσίευμα στο Insider με υπογραφή του δημοσιογράφου Τάσου Τέλογλου. Είναι ένας δυνατός ερευνητής δημοσιογράφος και το έχει πληρώσει αυτό, το ότι κάνει έρευνα και πάνω από την δημοσιογραφική έρευνα δεν βάζει τίποτα, ούτε και τα επαγγελματικά του συμφέροντα, ούτε θα έλεγα και τα οικογενειακά του, και γνωρίζω τι λέω. Εν πάση περιπτώσει, το άρθρο αναφέρεται στην περίπτωση ενός Κούρδου ετούντος άσυλο, στον οποίο η αρμόδια Επιτροπή Ασύλου όχι μόνο αρνήθηκε να χορηγήσει άσυλο, αλλά αποφάσισε να τον εκδώσει στην Τουρκία. Επειδή το ξέρω αυτό το παιδί, ήταν στο Λαύριο, στον καταβλισμό προσφύγων, κάτι σαν δήμαρχος, ένα άτομο με διοικητικές ικανότητες, φρόντιζε να είναι όλα καθαρά, φρόντιζε για τα παιδιά, για τα ρούχα τους, για τη διατροφή τους, για τα φάρμακά τους. Ένας άνθρωπος πραγματικά που θα ήθελες να έχεις ένα τέτοιο στέλεχος στη δούλεψή σου, δηλαδή ένα άτομο άξιο. Αυτό τον άνθρωπο λοιπόν, το οποίο η οικογένεια είναι διαλυμένη από το τουρκικό κράτος, αποφάσισε η Επιτροπή Ασύλου να τον δώσουμε στην Τουρκία. Έγινε μια παρέμβαση από τον δικηγόρο, αφαιρέθηκε αυτό, το να τον πάνε στην Τουρκία, παραμένει η απόφαση να μην του δοθεί άσυλο. Αλλά πληροφορούμε, και θα επανέλθω, ότι υπάρχει κίνδυνος, όπως γινόταν επί ΣΥΡΙΖΑ, να τους αρπάζουν στο δρόμο, να τους φοράνε μια κουκούλα, να τους οδηγούν στα σύνορα και να τους πετάνε στην Τουρκία. Έτσι έκαναν επί ΣΥΡΙΖΑ, επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Έπιαναν αγωνιστές, αγνούς αγωνιστές, που δεν θέλουν να είναι υπόδουλοι στην Τουρκία. Αυτή είναι η αμαρτία τους. Δεν θέλουν δηλαδή να βιάζονται οι αδερφές τους, να βιάζονται οι ίδιοι, να βασανίζονται, να φυλακίζονται. Θέλουν τα δικαιώματά τους. Αυτούς τους ανθρώπους τους βάζουν κουκούλες, τους έβαζαν κουκούλες και τους πήγαιναν. Και υπάρχουν τώρα στο πλαίσιο της ελληνοτουρκικής, το έχουν τονίσει τόσες φορές ο Φιντάν. Στην αντιτρομοκρατική, λέει, στην καταπολέμηση της τρομοκρατίας θα συναντηθούμε. Για πρόσεξε, κύριε Μητσοτάκη, τώρα δεν μ' αρέσει να μιλάω έτσι, θα με περάσετε και υπερφύαλο. Θα πας κάτω από 20% εάν κάνεις μια τέτοια ενέργεια. Μέχρι εδώ είναι ο ελληνικός λαός. Ο ελληνικός λαός είναι μέχρι εδώ, δεν ανέχεται άλλη ταπείνωση από την Τουρκία. Εντάξει, σταματήστε οποιαδήποτε ενέργεια έχετε ξεκινήσει, δεν θα ξέρετε από πού θα τις τρώτε. Και διάβασα την ανακοίνωση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας, της χθεσινής συνεδρίασης. Δεν λένε τίποτα για την Ελλάδα και την Κύπρο. Εκεί ξέρετε τι σημαίνει. Κάτι έχει συμφωνηθεί, κάτι μεγάλο έχουν εξασφαλίσει ή προεξασφαλίσει, δεν έχουν πέσει τελικές υπογραφές, και γι' αυτό κάνουν την πάπια για να έρθει η στιγμή να πάρουν τι είναι το μείζον, αυτό που θα ανοίξει το δρόμο μετά για να πετύχουν ό,τι έχουν σχεδιάσει. Ξέρετε τι είναι? Είναι να πάρουν στο χαρτί γραμμένο ότι η Ελλάδα αποποιείται του δικαιώματος να επεκτείνει τα χωρικά έδαφη στα 12 μίλια. Αυτή είναι η πυρηνική βόμβα που έχει η Ελλάδα στα χέρια της. Και αυτήν θα την δώσουν. Αυτό είναι το ζήτημα. Όσον αφορά τους Κούρδους, κάποιοι, ξέρετε, συνεχίζουν να ανθίστανται. Αντιστέκονται. Προχθές ένα Αξουνγκούρ αξίας περίπου 15 εκατομμυρίων δολαρίων, ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφο, το καλύτερο που έχουν, με 7.500 χιλιόμετρα ακτίνα δράσης, το είδα και έκανε ένα αστέρι πέφτει. Πώς το έλεγε η Μοσχολιού, έτσι?
Είμαι και λίγο φάλτσος τώρα γιατί δεν είμαι σε άλλη... Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, να μην προδώσουμε εμείς, δεν έχουμε δικαίωμα εμείς να προδώσουμε τον αγώνα του κουρδικού λαού. Στη θέση που βρίσκονται οι Κούρδοι σήμερα, που τους χαρακτηρίζει η Τουρκία τρομοκράτες, ήμασταν εμείς το 1821. Ακριβώς στην ίδια θέση. Την ίδια βία και την ίδια σκλαβιά υφιστάμεθα τότε, αυτήν αγωνιστήκαμε να αποτινάξουμε οι προγονείς μας, το ίδιο κάνουν και οι άνθρωποι αυτοί. Είναι τραγικό η Ελλάδα να ταυτίζεται με την Τουρκία στο ζήτημα αυτό. Και αφήστε τι λένε οι σύμμαχοι. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα. Είπαμε χθες τι έγινε στην Κέρκυρα. Πήραν τα κορίτσια και τα πέταξαν έξω. Εντάξει, είδατε την κοπέλα που έχασε τις δύο αδερφές της δίδυμες και την πρώτη της ξαδέρφη. Αντί να δείξουν σεβασμό, τι να πω τώρα, να χαρακτηρίσω. Πάμε να δούμε και το άλλο που έγινε, τι μας λέει ο κύριος Κώστας Πρόημος, δημοσιογράφος από τον Ναύπλιο. Πώς κρίνει το συμβάν αυτό με μια συνταξιούχο, μια γυναίκα που απευθύνθηκε στον Έλληνα Πρωθυπουργό. Δεν μπορούν να τα στείλουν όλα, τους ξεφεύγει και κάτι. Είμαστε ρε παιδιά, εδώ. Μα συνεννοημένοι ήταν. Όλοι οι πάμφτωχοι του ντουνιά τελικά χωράνε στον οίκο του Θεού. Να σας θυμίσουμε πως την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου επισκέφθηκαν προμηνών οι χαροκαμένοι γονείς του εγκλήματος των τεμπών, αλλά παραπέμφθηκαν προς ψυχολογική ανακούφιση στην Εκκλησία. Αυτή ήταν η νουθεσία της κυρίας Αδελίνη, η οποία στο συνέδριο των Δελφών, τι ζητάει η εισαγγελέα του Αρείου Πάγου στο συνέδριο των Δελφών. Την έβαλαν, αυτοί που την έκαναν εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, την έβαλαν να διαψεύσει τους μάρτυρες, στους οποίους τους είπε να πάτε στην Εκκλησία, αφού δεν, αν θέλετε να βρείτε το δίκιο σας. Και το διέψευσε εκεί και βγήκαν οι άνθρωποι και λένε είμαστε παραπάνω από ένας, εμείς που τα ακούσαμε. Αυτή ήταν η νουθεσία της κυρίας Αδελίνη, όπως δήλωσε στην αντιπροσωπεία μητέρων και πατεράδων που δέχθηκε προς ακρόαση. Κοινωνική λειτουργός ή ανώτατη δικαστικός είναι τελικά η κυρία Αδελίνη για να προτείνει στους ανθρώπους να πηγαίνουν στην εκκλησία αντί να λύνει το ζήτημα και το θέμα που οδήγησε στο θάνατο δεκάδες νέα παιδιά. Και να που προ λίγων ημερών στο ίδιο μήκος κύματος με την Αδελίνη εξέπληξε και ο παμέγιστος Κυριάκος. Διότι του χάλασε λίγο το αφήγημα μία κυρία κατά την περιοδεία του στην Κέρκυρα όταν του είπε κατάμοτρα ότι πεινάει γιατί παίρνει 440 ευρώ το μήνα δαπανώντας από αυτά τα 300 στο ενίκιο. Να το ξαναπούμε, παίρνει η γυναίκα 440 ευρώ το μήνα και δαπανά τα 300 στο ενίκιο. Μόλις το είπε αυτό η γυναίκα στον Πρωθυπουργό, το σκέφτηκε λίγο το πρόβλημά της ο φιλέσπλαχνος κυβερνήτης μας και της απάντησε με την ιδιαίτερη ευφυΐα που τον διακρίνει. Αν πληρώνεται και ενίκιο, δεν βγαίνει. Σώπα καλέ, πώς φαίνεται ο μπαρωτοκαπνισμένος απόφοιτος του Χάρβαρντ. Στη συνέχεια λες και έχουν παρακολουθήσει το ίδιο σεμινάριο να ρίχνουν αλλού την ευθύνη, προς τα θεία δηλαδή και τα ανώτερα με την κυρία Αδελίνη. Ρώτησε ο κύριος Μητσοτάκης στη δύστιχη αν απευθύνθηκε στην Εκκλησία για το θέμα της. Συμπερασματικά, ο Πρωθυπουργός της χώρας προτείνει σαφώς πλην εμέσως στην κυρία αυτή που ως φορολογούμενη πολίτης είναι η εργοδότριά του αν και παύτωχη να περιμένει στη σειρά ενός ιερού ναού ώστε να απολαμβάνει μία μερίδα συσίτιο. Στην Ελλάδα 2-0. Μπράβο βρε Κυριάκο, πώς το σκέφτηκες όλο αυτό? 50% πρέπει να πάρεις για επιβράβευση. Τελικά δικαίως λιμένεστε εδώ και σχεδόν 200 χρόνια οικογενειακώς μια ολόκληρη χώρα, μιας και ακόμη και τα εσόρουγα που φοράτε αναλογικά και κουτσά στραβά, σας τα πληρώνει ακόμα και η κάθε άκτηρη και ατυχή σας Ελληνίδα που βρίσκεται στη θέση της προαναφερθήσας συνταξιούχου Κερκυραίας. Ακούστε, είναι προφανές ότι
η εξουσία τρελαίνει τον, και σας το λέω αυτό σαν άνθρωπος που διαχειρίζομαι εξουσία από τα 20 μου χρόνια. Δεν έχει σημασία. Η αρχή που όταν μπήκαμε στην Ευελπίδων που διδαχθήκαμε και βρίσκεται, είναι και το έμβλημα της σχολής, άρχες θεμαθών άρχην επιστήσει. Δηλαδή για να μάθεις να άρχεις πρέπει να μάθεις πρώτα να άρχεσαι. Δηλαδή να δέχεσαι να σε διοικούν για να μπορέσεις να διοικήσεις. Και αυτό που μας δίδασκαν πάντοτε οι μεγαλύτεροι ήταν προσοχή στην εξουσία. Μην σας τρελάνει η εξουσία. Η εξουσία τρελαίνει. Θυμάμαι ήμασταν, αν δεν κάνω λάθος, τριτοετής στα σκαλάκια στο ανοιχτό στην Ευελπίδων. Όσοι συνάδελφοι ξέρουν τι λέω, όσοι είναι συνάδελφοι στην παλιά σχολή Ευελπίδων, μας συγκέντρωσε ο συνταγματάρχης, ο διοικητής συντάγματος και μας είπε: ακούστε, τώρα θα αναλάβετε διοίκηση στην Ευελπίδων, 3 χρόνια είσαι διοικούμενος και τον 4ο χρόνο είσαι η διοικούσα τάξη. Και υπάρχουν κάποιες διαδικασίες εκεί που παλιά σου έδιναν και περισσότερες δυνατότητες να ασκήσεις εξουσία και κατά παράβαση θα έλεγα. Μας είπε λοιπόν ο συνταγματάρχης, αείμνηστος τώρα, ότι κοιτάξτε, είναι θεμιτό να θέλετε να γίνετε όλοι στρατηγοί και κάποιοι θα γίνετε. Να θυμάστε όμως, η μεγαλύτερη τιμή για σας θα είναι να γίνετε στρατηγοί στις συνειδήσεις των υφισταμένων σας. Αυτό στριμώχθηκε στο κεφάλι μου, μπήκε μέσα στο κεφάλι μου όταν το άκουσα. Να γίνετε στρατηγοί στις συνειδήσεις των υφισταμένων σας. Δηλαδή μην γλύφετε τους ανωτέρους για να γίνετε στρατηγοί, να διοικείτε σωστά και με χρηστά ήθη τους υφισταμένους, ούτως ώστε σε όλη τους τη ζωή να σας μνημονεύουν, και αυτός είναι ο βαθμός του στρατηγού. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Σας είπα και χθες, τις κοπελίτσες και των συγγενών, αυτοί που έχασαν τις αδερφούλες της, τους πέταξαν έξω με τις κλωτσιές. Μαθαίνω τώρα ότι και αυτή τη γιαγιά, αντί, επειδή δεν μπορούσαν να το στήσουν, δεν τα στείλουν όλα, αντί να της πει κάτι τέλος πάντων, της λέει πήγε στην εκκλησία. Δηλαδή η πρόταση του Έλλη να κυβερνήσει, επί 5 χρόνια κυβερνά τη χώρα, να πας στην εκκλησία για να παίρνεις εσύ του από την εκκλησία. Λοιπόν, αυτή η ιστορία δεν μπορεί να πάει άλλο. Η χώρα μας πρέπει να αλλάξει και να μην μπαίνουμε σε διλήμματα, ξέρετε, η αστάθεια κτλ. Ασφαλώς και η μεταβατική περίοδος είναι ίσως το πιο δύσκολο πράγμα για ένα εγχείρημα, να αλλάξει η χώρα και να μεταβεί από την κοινοβουλευτική ολιγαρχία να πάει στη δημοκρατία, ούτως ώστε και να μην έχει να φάει ο πολίτης αυτό να οφείλεται σε δικά του λάθη και όχι στα λάθη αυτών που μας κυβερνούν. Δηλαδή δεν λέω ότι θα λυθούν όλα τα προβλήματα, και όσοι λέτε ότι δεν μπορούν να λαμβάνουν οι πολίτες αποφάσεις για σοβαρά θέματα, ναι, όταν έχεις τους πολίτες κάθε 4 χρόνια σε στημένες εκλογές, σε στημένα ψηφοδέλτια, με στημένα πρόσωπα, για πάρτε και δείτε τα ευρωψηφοδέλτια, ηθοποιοί, δημοσιογράφοι που ήταν στο γυαλί όλη μέρα, αυτοί, στημένες εκλογές και οι βουλευτικές στημένες, στημένο το ψηφοδέλτιο από μια ομάδα και στα κανάλια δίνουν στους διευθυντές ειδήσεων, θα βγάζεις αυτούς. Όποιους βγάζουν αυτοί βγαίνουν. Αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει. Δεν είναι αυτή η κυρία στην Κέρκυρα, στην πανέμορφη Κέρκυρα, μία είναι και μάθαμε την ιστορία της. Μήπως είναι εκατοντάδες χιλιάδες ή και εκατομμύρια οι άνθρωποι που έχουν αυτά τα προβλήματα και μας τα καλύπτουν γιατί ελέγχουν απολύτως τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τέλος πάντων, στις 9 του μηνός ο κάθε πολίτης να σκεφτεί ελεύθερα, να φύγει από τα στερεότυπα, να φύγει
από την τρομοκρατία που ασκούν μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να καθίσει, να βρει τρόπο να ενημερωθεί. Εγώ δεν λέω ότι τα λέμε και εμείς όλα σωστά, και εμείς μπορεί λάθος να κάνουμε. Να ακούσουν πολλούς και ο κάθε πολίτης να μάθει να παίρνει αποφάσεις για το δικό του μέλλον. Αυτός είναι ο μόνος δρόμος. Δεν έχουμε άλλο δρόμο. Δεν έχουμε άλλο δρόμο. Έχουμε δίπλα μας ένα γείτονα ο οποίος ήδη αυτά που κάνει στο επίπεδο της παιδείας για το Αιγαίο, μη βλέπετε και για τη Θράκη, κοιτάξτε το τουρκικό κόμμα που έκαναν πάνω, μπροστά στα μάτια μας, ο Άρεος Πάγος μας λέει πάτε στην εκκλησία. Εντάξει, το αφήσανε να αλωνίζει και μαθαίνω πράγματα για την κυρία αυτή που είναι από την Έδεσα, που είναι μαζί με τις μαριονέτες των Τουρκοναζί, ντροπή σας, με τις μαριονέτες των Τουρκοναζί, που τους αντίστοιχους που έχουν μια άλλη μητρική γλώσσα και διεκδικούν δικαιώματα, τους αντίστοιχους τους έχουν στη φυλακή, αυτούς με τους οποίους συνεργάζονται, με τους Τουρκοναζί συνεργάζεστε, με τα ενεργούμενα των Τουρκοναζί. Μαθαίνω ότι η συγκεκριμένη κυρία είναι η εκλεκτή των διπλωματών της συμμάχου χώρας που λέγονται Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, άλλων βαλκανικών χωρών, της Γερμανίας, συνομιλητής τους, τακτικός. Δεν μπήκε τυχαία εκεί, δεν υπογράφηκε τυχαία η συνθήκη των Πρεσπών, η Συμφωνία των Πρεσπών. Εντάξει, σε αυτή τη χώρα λοιπόν, εάν αφήσουμε τα πράγματα και δεν αποφασίζουν οι πολίτες, αυτοί, όπως στέλνουν τώρα τη γιαγιά στην εκκλησία, την κυρία τέλος πάντων, να πάει στην εκκλησία, και εμάς θα μας στείλουν στον αγύριστο, θα μας στείλουν. Αδιάβαστος θα μας στείλουν. Ήταν 29 Μαΐου του 1453, η μέρα της άλωσης της Κωνσταντινούπολης. Πώς φτάσαμε όμως εκεί? Αν δούμε την εμφάνιση της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολης, εμφανίστηκε χωρίς να πέσει μια σφαίρα η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία στην Ανατολή. Δεν χρησιμοποιούσε, ή μάλλον έδινε τοπική αυτονομία στις κοινότητες. Χρησιμοποιούσε στην ουσία το σύστημα που υπήρχε από την αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή έδινε στις πόλεις το δικαίωμα να εκδίδουν νομίσματα, που ήταν υπορωμαϊκή κυριαρχία. Είχαν απλώς τις λεγεώνες τους στην περιοχή της Ανατολίας, αλλά η ελληνική γλώσσα δεν σταμάτησε ποτέ να είναι η πρώτη γλώσσα και στη διοίκηση και στη χρήση στην κοινωνία, αλλά και στη συγγραφή. Αυτή λοιπόν η κατάσταση, η ισχυρή πνευματική συγκρότηση των Ελλήνων στην περιοχή και άλλων λαών, με βάση όμως την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό, έδωσε τη δυνατότητα στον Μέγα Κωνσταντίνο να πει εδώ είναι η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με έδρα την Κωνσταντινούπολη. Ξεκίνησε λοιπόν από τότε και χωρίς να πέσει μια σφαίρα ανεξαρτοποιήθηκε από τη Ρώμη και είχαμε μια πορεία περίπου παραπάνω από 1100 χρόνων. Ίσως μία από τις μακροβιότερες αυτοκρατορίες στην ανθρωπότητα. Και εδώ, επειδή ορισμένοι, και ο Πιερακάκης το είπε, βυζαντινισμοί λέει, και η γραφειοκρατία της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολης, κάποιοι δεν θέλουν να λέμε Βυζαντινή Αυτοκρατορία, η γραφειοκρατία της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολης ήταν το ισχυρό χαρτί που της επέτρεψε να ζήσει 1100 χρόνια μαζί με άλλες παραμέτρους. Πότε άρχισε να αποδυναμώνεται? Η αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης άρχισε να αποδυναμώνεται όταν εμφανίστηκαν οι αιρέσεις, δηλαδή αριανισμός, νεστοριανισμός, μονοφυσιτισμός, και όταν αυτές τις αιρέσεις που εμφανίστηκαν σε λαούς που δεν ήταν και ελληνικής καταγωγής κατά τεκμήριον, δηλαδή Αρμένιος,
Ασσύριους και άλλους λαούς της Ανατολής και της Μέσης Ανατολής. Αυτούς τους ανθρώπους όταν άρχισε να τους χάνει η Κωνσταντινούπολη, εδώ υπήρχε μία έλλειψη στρατηγικής διορατικότητας και της υψηλής πύλης του αυτοκράτορα και των πατριαρχών, και έτσι άρχισε να χάνει την ελκυστικότητά της η Κωνσταντινούπολη. Για να φτάσουμε στον 9ο αιώνα εμφανίστηκαν οι Τουρκομάνοι, πρώτα στο Ιράκ, μετά έφτασαν στο Χαλέπι. Πρώτα ξεκίνησαν ο Αρπασλάν να μπει στην Ανατολία από το Χαλέπι. Δεν τα κατάφερε και έκανε τον κύκλο, πήγε στο Μάτζικερ το 1071, τρύπησε, και εκεί στο Μάτζικερ είναι η καρδιά της Αρμενίας, των Αρμενίων. Ένας από τους λόγους που ιτηθήκαμε είναι γιατί είχαμε χάσει και τους Αρμένιους ή μέρος των Αρμενίων, λόγω της θρησκείας που είπαμε, της διαφοροποίησης της θρησκείας, και δεν μπόρεσε να βρει τρόπους επικοινωνίας το Πατριαρχείο. Και από εκεί και μετά άρχισε οι Τουρκομάνοι να καταλαμβάνουν την μία μετά την άλλη της πόλης της Ανατολής, για να φτάσουμε στην ίδρυση δημιούργησαν εμιράτα, διάφορα δηλαδή κρατήδια ηγεμόνες τουρκομανικών φυλών, τα οποία συνένωσε, προσέξτε, ο Οσμάν πρώτα κατέλαβε τα Βαλκάνια, δηλαδή Θράκη, Θεσσαλονίκη και τις βαλκανικές κτίσεις, ισχυροποιήθηκε και μετά ένωσε τα άλλα εμιράτα της Ανατολίας, για να φτάσουμε στον 15ο αιώνα με την Κωνσταντινούπολη να έχει χάσει το 95% των εδαφών της και να έχει ως επικράτεια μόνον ένα μικρό μέρος στην Κωνσταντινούπολη και κάποιες πόλεις γύρω από αυτήν, και να επιδιώκει συμμαχίες είτε με την Δύση είτε με Γενουάτες, με Ενετούς, για να μπορέσει να κρατηθεί. Εν πάση περιπτώσει, η κατάσταση όπως είχε εξελιχθεί μετά τις αρχές του 15ου αιώνα, όπως λέει και ο Ράνσιμαν, ήταν πολύ δύσκολο η Κωνσταντινούπολη να συνεχίσει να υπάρχει ως έδρα αυτοκρατορίας. Να δούμε λίγο το χρονικό των τελευταίων ημερών πριν την άλωση και να δούμε πώς φτάσαμε τελικώς στην άλωση. Είμαστε στις 2 Απριλίου του 1453. Γίνεται ορατό το πρώτο εχθρικό απόσπασμα, καταστρέφονται οι γέφυρες της Στάφρου και κλείνουν οι πύλες της πόλης. Παράλληλα με μια τεράστια αλυσίδα την οποία εγκατέστησε ο Γενοβέζος μηχανικός Μπαρτολομαίο Σαλίνγκο, κλείνει η είσοδος του κεράτιου κόλπου. 5 Απριλίου 1453 οι δυνάμεις των Οθωμανών με επικεφαλής τον Μωάμεθ φτάνουν έξω από την βασιλεύουσα. Οι υπερασπιστές καταλαμβάνουν τις θέσεις τους στα τείχη της. 6 Απριλίου του 1453. Το σούρουπο της μέρας αυτής ξεκινούν οι κανονιοβολισμοί εναντίον της πόλης. Ο Οθωμανικός στόλος, 6 τριήρης, 10 διήρης, 15 γαλέρες με κουπιά, 75 φούστες, πλοία πιο ελαφριά από τις διήρης και 20 παραντάρια, βαριές μεταφορικές μαούνες με πανιά, με επικεφαλής το βούλγαρο εξωμότη Σουλεϊμάν Μπαλτόγλου, επιχειρούν να σπάσουν, χωρίς να τα καταφέρουν, την αλυσίδα του Βοσπόρου. 12 Απριλίου του 1453 ξεκινά μαζικός βομβαρδισμός των τυχών της πόλης. Τα κανόνια αποδεικνύονται δύσχριστα. Γλιστρούν μέσα στη λάσπη από τις βροχές του Απρίλη, ωστόσο οι βολές τους προξενούν ζημιές στα τείχη της πόλης. Οι υπερασπιστές της πόλης με επικεφαλής τον Ιουστινιάνη τις επιδιορθώνουν με αξιοθαύμαστη ταχύτητα. Νέα προσπάθεια του Οθωμανικού στόλου να σπάσει την αλυσίδα στον κεράτιο κόλπο αποτυγχάνει. Ο Μωάμεθ νιώθει ταπεινωμένος και διατάζει να βελτιωθούν οι βλητικές ικανότητες των κανονιών.
18 Απριλίου 1453, μαζική επίθεση εναντίον της πόλης πάλι αποτυγχάνει. Μετά από τετράωρη μάχη οι πολιορκητές αποχωρούν αφήνοντας πίσω τους 200 νεκρούς. Κανένας χριστιανός δεν έπαθε τίποτα. Σκεφτείτε και τη μαχητική ικανότητα και δυνότητα, αλλά και την οχυρωματική αρτιότητα της Κωνσταντινούπολης. 20 Απριλίου 1453, 3 γενοβέζικες γαλέρες με όπλα και προμήθειες σταλμένες από τον Πάπα πλησιάζουν την Πρωτοποντίδα. Μαζί τους ενώνεται και αυτοκρατορικό πλοίο με επικεφαλής τον Φλαντανελά. Οι Τούρκοι τα αντιλαμβάνονται και κινούνται εναντίον τους. Μετά από μια συγκλονιστική ναυμαχία τα πλοία φτάνουν ασφαλείς στο αγκυροβόλιο του Κεράτιου. Ο Μπαλτόγλου, ο βούλγαρος εξωμότης, τραυματισμένος σοβαρά στο μάτι, καθαιρείται, ραβδίζεται και περνά στη φτώχεια και την αφάνεια και στην υπόλοιπη ζωή του από τον Μωάμεθ. 21 Απριλίου 1453, νέος βομβαρδισμός των τυχών της πόλης. Με οδηγίες κάποιου Γενοβέζου, εμπνευσμένου προφανώς από το ανάλογο κατάρθωμα του κριτικού ναυάρχου Νικόλαου Σόρβολου ή Καραβίτη, ο οποίος το 1439 πέρασε βενετικά πλοία από τον ποταμό Αδίγη στη λίμνη Γκράντα, μια διαδρομή 17 χιλιόμετρων σε χιονισμένο ορεινό Αφιένα, ο Μωάμεθ διατάσσει την κατασκευή δρόμου στην Ξηρά, μιμούμενος τον Διολκό στην αρχαία Κόρινθο, για να οδηγηθούν τα πλοία τους στον Κεράτιο. Δεν μπορούσαν να σπάσουν την αλυσίδα. Ο δρόμος φτιάχνεται αυθημερών και τα ξημερώματα της 22ης Απριλίου 50, περίπου 70 τουρκικά πλοία φτάνουν στον Κεράτιο, τα τράβηξαν με τα σκοινιά, κοντά στην κοιλάδα των πηγών. Οι εμβρόντιτοι πολιορκημένοι συνεδριάζουν για το πώς θα αντιμετωπίσουν τη νέα κατάσταση. 28 Απριλίου 1453, βυζαντινά πλοία ξεκινούν για να πυρπολίσουν τον Οθωμανικό στόλο. Επικεφαλής τους είναι ο Τζιάκομο Κόκο, ο Βενετός πλοίαρχος Τρεβιζάνο και ο υπαρχηγός του Ζαχαρία Γκριόνι. Η ολιγοήμερη καθυστέρηση της επιχείρησης οδηγεί στην προδοσία της από κάποιο Γενοβέζο. Η προσπάθεια αποτυγχάνει. 40 χριστιανοί ναύτες συλλαμβάνονται από τους Οθωμανούς και σφαγιάζονται. Σε αντίπεινα, 260 Τούρκοι αιχμάλωτοι αποκεφαλίζονται πάνω στα τείχη. Αρχές Μαΐου 1453, ο μήνας που απογοήτευση επικρατεί στους υπερασπιστές της πόλης, αλλά και διαμάχες μεταξύ Βενετών και Γενοβέζων. 3 Μαρτίου 1453, ένα μπριγκαντίνι με πλήρωμα 12 άνδρες μεταμφιεσμένους σε Οθωμανούς εθελοντές φεύγει από την πόλη προς το Αιγαίο, ελπίζοντας ότι θα συναντήσει βενετικά πλοία που θα έσπευδαν σε βοήθεια της πόλης. 6-7 Μαρτίου 1453, νέες τουρκικές επιθέσεις αποκρούονται. Διαπρέπει ο Έλληνας Ραγκαβής, που έκοψε στα 2 τον σημεοφόρο του Σουλτάνου Αμίρ Μπέι. Σύντομα όμως περικυκλώθηκε και σκοτώθηκε. Μέσα Μαΐου 1453 ξεκινούν προσπάθειες εξκαφής ορυγμάτων κάτω από τα τείχη. Ο Ζαγανός Πασάς, Έλληνας εξωμότης, στρατηγός Βυζαντινός που πήγε στους Οθωμανούς και στη συνέχεια συμμετείχε και στην άλωση της Τραπεζούντας, και σήμερα υπάρχει μία γέφυρα που λέγεται Ζάγνος και Προυσού, η γέφυρα του Ζαγανού. Ο στρατηγός ο Ζαγανός Πασάς χρησιμοποίησε επαγγελματίες υπονομευτές από τα ορυχεία σημείου του Νόβο Μπρόντο στη Σερβία. Οι Βυζαντινοί, με επικεφαλής τον Γερμανό Ιωάννης Γκραντ και τον Λουκάνο Ταρά, εξουδετερώνουν όλες τις υπόγειες επιθέσεις. 18 Μαΐου 1453, ένας πύργος που προσπαθούν οι Οθωμανοί να κολλήσουν στα τείχη της πόλης καταστρέφεται από βαρελάκια με δυναμίτιδα που τοποθέτησαν κοντά του μερικοί Βυζαντινοί. Μαζί με τον πύργο σκοτώνονται και όσοι βρίσκονται μέσα σε αυτόν. Την ίδια μέρα επιστρέφει τον Μπριγκαντίνι που είχε σταλεί στο Αιγαίο και αναφέρει στον αυτοκράτορα ότι δεν έρχεται καμία βοήθεια για την πόλη από Γενουάτες ή Βενετούς. 24 Μαΐου 1453, σε λιτανία στην πόλη, γλιστράει η εικόνα της Θεοτόκου από το βάθρο όπου βρισκόταν. Μόνο με πολύ μεγάλες προσπάθειες ξαναμπαίνει στη θέση της. Καταρακτώδης βροχή
χαλάζι και ομίχλη οδηγούν στη διακοπή της λιτανίας. Κάποια περίεργα φώτα που εμφανίστηκαν γύρω από τον τρούλο της Αγίας Σοφίας και σε απόσταση πίσω από τα Οθωμανικά στρατεύματα δεν εξηγήθηκε ποτέ από πού προέρχονταν με βάση την παράδοση. 25 Μαΐου 1453 ο Μωάμεθ συγκαλεί το μυστικό συμβούλιο του. Προηγήθηκε μία αποτυχημένη προσπάθεια μέσω του νεαρού αρνησίθρισκου Ισμαήλ να πείσει τον παλαιολόγο να παραδοθεί. Ο Χαλίλ σχεδόν πείθει τον Σουλτάνο να σταματήσει την πολιορκία, αλλά ο Ζαγανός Πασάς και άλλοι στρατιωτικοί επιμένουν. Ο Μωάμεθ συμφωνεί μαζί τους και ετοιμάζεται για την τελική επίθεση. Σάββατο 26, Κυριακή 27 Μαΐου 1453. Σφοδροί βομβαρδισμοί των τυχών. Οι υπερασπιστές της πόλης, ωστόσο, στη διάρκεια της νύχτας, βοηθούμενοι και από αμάχους, επιδιορθώνουν τις ζημιές. Ελαφρύς τραυματισμός του Ιουστινιάνη από ένα θραύσμα. Η πληγή του δένεται και επιστρέφει στα τείχη όπου είχε διαπρέψει μαχόμενος και συντονίζοντας τους υπερασπιστές της πόλης. Δευτέρα 28 Μαΐου, ημέρα ξεκούρασης για τους πολιορκητές, ο Μωάμεθ ήθελε να είναι πανέτοιμοι για την επόμενη μέρα, την Αποφράδα. Τρίτη, 29 Μαΐου 1453. 1:30 το πρωί ξεκινάει η φοβερή επίθεση των Οθωμανών. Οι γενναίοι υπερασπιστές αντιστέκονταν με κάθε τρόπο. Ο Μωάμεθ έβλεπε ότι για μία ακόμα φορά δεν μπορούσε να επιβληθεί. Λίγο πριν την ανατολή του ηλίου, μία βολίδα μπομπάρδας, μεγάλο κανόνι μπομπάρδα, χτύπησε τον Ιουστινιάνη διαπερνώντας τον θώρακά του. Αιμορραγώντας ασταμάτητα μέσα σε αφόρητους πόνους, ο Γενοβέζος ήρωας της Κωνσταντινούπολης ζήτησε από τον παλαιολόγο να του επιτρέψει να φύγει. Παρά τις προσπάθειες του αυτοκράτορα δεν μεταπίστηκε. Τον ακολούθησαν και οι άντρες του. Ο Ιουστινιάνης κατέφυγε στη Χίο, όπου πέθανε 2 μέρες μετά, στις 1 Ιουνίου το 1453. Παράλληλα, από την Κερκόπορτα, οι πρώτοι Οθωμανοί μπήκαν στην πόλη. Σύντομα ακολούθησαν κι άλλοι. Ο αυτοκράτορας έδειξε ότι δεν ήθελε να ζήσει περισσότερο από την πόλη. Αν πεθάνει η πόλη, θα πεθάνω κι εγώ. Πετώντας τα αυτοκρατορικά εμβλήματα, με τον ξάδελφό του Θεόφιλο, τον γενναίο Ισπανό από το Τολέδο Δον Φραντζίσκο και τον ιερωικό συμπολεμιστή Ιωάννη Δαλμάτη, όρμησαν προς τους εχθρούς. Κανείς δεν τον ξαναείδε από τότε. Ως το απόγευμα της 29ης Μαΐου του 1453 όλα είχαν τελειώσει. Απέμενε μία μικρή εστία αντίστασης. Κριτικοί ναύτες στους 3 πύργους κοντά στην είσοδο του κεράτιου κόλπου εξακολουθούσαν να αντιστέκονται χωρίς να μπορούν να εκτοπιστούν. Βλέποντας ωστόσο ότι ήταν πλέον απελπιστικά μόνοι και απομονωμένοι, παραδόθηκαν με δυσφορία στους αξιωματικούς του Μωάμεθ υπό τον όρο ότι η ζωή και η περιουσία τους θα παρέμεναν άθικτες. Τα 2 πλοία τους ήταν αραγμένα κάτω από τους πύργους. Ανενόχλητοι από τους Τούρκους που τους κοιτούσαν με θαυμασμό, τα καθέλκυσαν και έφυγαν για την Κρήτη. Ο απολογισμός της άλωσης και όσων την ακολούθησαν ήταν τραγικός. Ο Κρητόβουλος αναφέρει 4.000 νεκρούς και 50.000 αιχμαλώτους. Ο Λεωνάρδος της Χίου κάνει μνήα για 60.000 αιχμαλώτους. Ίσως η αριθμή είναι υπερβολική, καθώς ο πληθυσμός της Κωνσταντινούπολης το 1453 ήταν μικρότερος των 50.000. Η αναφορά των φραγκισκανών μοναχών εκτιμά τους νεκρούς υπερασπιστές και κατοίκους της πόλης σε 3.000. Τα τέλη Μαρτίου 1453, ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος είχε καλέσει τον γραμματέα του Φραντζή και του ζήτησε να καταγράψει όλους τους άντρες της πόλης που μπορούσαν να φέρουν όπλα. Το αποτέλεσμα ήταν τραγικό. 4.983 Έλληνες και γύρω στις 2.000 ξένοι. Αυτοί αντιμετώπισαν περισσότερους από 100.000 Οθωμανούς, κάποιοι λένε ότι ήταν και 250.000, αυτοί που πολιόρκησαν την πόλη. 6-7.000 εναντίον 100.000. Όπως γράφει ο Στίβεν Ράνσιμαν, εάν ο Σουλτάνος Μωάμεθ ήταν λιγότερο αποφασιστικός,
ή ο Χαλίλ Πασάς περισσότερο πιστικός, ή εάν η Βενετσιάνικη αρμάδα είχε αποπλέψει 15 ημέρες νωρίτερα, ή αν κατά την τελευταία κρίση ο Ιουστινιάνη δεν είχε τραυματιστεί στα τείχη και η παράπλευρη πύλη της Κερκόπορτας δεν είχε μείνει μισάνοιχτη, μακροπρόθεσμα λίγα θα είχαν αλλάξει. Το Βυζάντιο ίσως θα είχε ακολουθήσει να υφίσταται για μία ακόμα δεκαετία και η τουρκική εξάπλωση θα είχε καθυστερήσει. Όμως το τέλος θα ήταν αναπόφευκτο. Η 29η Μαΐου σηματοδοτεί ένα σημείο καμπής στην παγκόσμια ιστορία. Το τέλος της ιστορίας του πολιτισμού της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολης. Η ιστορία των Ελλήνων κάτω από τον Οθωμανικό ζυγό είναι μη επικοδομητική και μελαγχολική, γράφει ο μέγιστος βυζαντινολόγος Ράνσιμα. Ωστόσο, ο ελληνισμός επιβίωσε και δεν πέθανε. Και όσο και αν θέλουν και προσπαθούν μερικοί για το αντίθετο, εμείς αγωνιζόμαστε και πολεμάμε για να μην πεθάνει ποτέ. Να περάσουμε τώρα σε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Απλά θα ήθελα να κάνω μια απλή αναφορά. Δεν έχω χρόνο σήμερα λόγω της άλωσης να αναφερθώ στα σχολεία του Μονάχου και της Βαβαρίας. Όμως μου έρχονται μηνύματα ότι το πρόβλημα δεν λύθηκε, δεν λύνεται. Θα πρέπει να ασκήσουμε πίεση στον κύριο Πιερακάκη και στην κυβέρνηση να λυθεί άμεσα και ριζικά το πρόβλημα της ελληνικής παιδείας στη Βαβαρία, σε όλη τη Γερμανία θα έλεγα και σε όλο τον απόδημο ελληνισμό. Η Ελλάδα πρέπει να κάνει στρατηγική. Πριν από λίγο είπαμε ότι αγωνιζόμαστε για να μην πεθάνουμε. Εάν έχουμε διώξει τα Ελληνόπουλα στο εξωτερικό και δεν τα υπερασπίζεται το υποτιθέμενο εθνικό κέντρο, πρώτη, δεύτερη γενιά τελειώσαμε, φεύγουν. Και ξέρετε, φεύγουν τα Ελληνόπουλα εκτός, χάνονται, εδώ έχουμε αντικατάσταση πληθυσμού, πώς θα γίνει πράξη η ευχή ή τέλος πάντων η προσδοκία ή και η βούλησή μας να μην χαθούμε. Κάτι πρέπει να κάνει το κέντρο. Θα επανέλθουμε στο θέμα. Πολύ σημαντικό ζήτημα είναι το ζήτημα των υδρογονανθράκων. Το έχουμε πει, η δική μου πεποίθηση είναι η εξής. Πιο σημαντικό είναι το θέμα της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια, της οριοθέτησης με την Κύπρο. Και κάποιος λέει, γιατί να μην πάμε, για να μην παραξηγηθεί η Τουρκία, Ελλάδα και η Κυπριακή Δημοκρατία, να προσφύγουμε στο δικαστήριο του Λουξεμβούργου, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, να οριοθετήσει αυτό, να αποφασίσει οριοθέτηση. Κατά την άποψή μου πρέπει να το κάνουμε μόνοι μας. Όπως η Τουρκία έκανε το τουρκολιβικό παράνομα, εμείς να κάνουμε νόμιμα. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει και αυτός ο δρόμος όπως λένε ορισμένοι διεθνολόγοι. Εάν λοιπόν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά ύδατα και οριοθετήσει την αποκλειστική οικονομική ζώνη, ο πλούτος που θα εξάγεται είτε από τα αλλιεύματα, είτε από την ενέργεια την αιωλική, είτε και από τον σκαφικό τουρισμό, θα είναι μεγαλύτερος από τα αποθέματα των υδρογονανθράκων, τα οποία κάποια στιγμή θα τελειώσουν. Σε 10, 20, 30, 40, 50 χρόνια θα τελειώσουν. Μετά θα μείνουν τα ψάρια και ο πλούτος του Αιγαίου. Άρα ο πλούτος του Αιγαίου είναι σημαντικότερος. Παρ' όλα αυτά όμως, στην κατάσταση που βρίσκεται η Ελλάδα και δεδομένου ότι δραστηριοποιείται στην περιοχή μας, 2 οικόπεδα έχει ExxonMobil στην Αίγυπτο, θαλασσοτεμάχια, 2 στην Κύπρο και 2 στην Ελλάδα, νοτίως της Κρήτης και νοτιοδυτικά, αυτά κάτι σημαίνουν. Δεν έρχονται και ξέρετε όλες αυτές οι έρευνες είναι δεκάδες και όταν αρχίσουν οι επιβιωτικές γεωτρήσεις είναι εκατοντάδες εκατομμύρια δολάρια επενδύσεις. Δεν τις κάνουν στον αέρα. Μπορεί να περιμένουν, διαβάζω τώρα, ότι η ExxonMobil λίγο μόλις πήραμε τα αποτελέσματα των τρισδιάστατων ερευνών. Θα τα μελετήσουμε και θα αποφασίσουμε το τέλος του 2024 για το πότε θα μπουν τα γεωτρύπανα. Επιβεβαιωτική γεώτρηση, επαληθεύονται τα στοιχεία που έχουν από τις τρισδιάστατες και μετά αναλόγως εξέδρα και πάμε στην ανάπτυξη του κοιτάσματος που είναι
να βγουν το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Λέει λοιπόν, για πρώτη φορά κατέθεσαν χρονοδιάγραμμα η ExxonMobil στην Ελλάδα. Ήδη ψάχνουν ένα μεγάλο ζήτημα, αφού ξεπεραστούν τα θέματα των προσφυγών και αφού αποφασίσουν να κάνουν την γεώτρηση, γιατί τα στοιχεία δείχνουν ότι υπάρχει επενδυτικό και οικονομικό ενδιαφέρον. Ένα μεγάλο ζήτημα είναι τα λιμάνια υποστήριξης, γιατί όλα αυτά τα πλοία που θα μεταφέρουν τους σωλήνες θέλουν λιμάνια υποστήριξης, και όσο και αν φαίνεται περίεργο, και αυτό είναι ένα ζήτημα που απασχολεί και αν θέλετε και ένα εμπόδιο στην εξέλιξη αυτής της υπόθεσης. Αν είναι αλήθεια αυτά που λέει ο κύριος Φόσκολος και ο φίλος μας και άλλοι, ο κύριος Σταμπουλής, ο Κώστας Σταμπουλής και άλλοι άνθρωποι που σχετίζονται, επιστήμονες που σχετίζονται με το θέμα, αν αρχίσουμε και μπούμε μέσα στη δεκαετία που διανύουμε, μπουν οι πλατφόρμες και αρχίσει η ανάπτυξη των κοιτασμάτων, τότε αφενός μεν η Ελλάδα θα αποκτήσει σε ένα βαθμό ενεργειακή αυτάρκεια, διότι λένε οι μελέτες, το 2050 το 50% της ενέργειας θα εξασφαλίζεται από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και το 50% από το φυσικό αέριο. Αυτοί που λέγανε ότι δεν, και μου το λέγανε σε κορυφαίο επίπεδο, πριν πάρουν απόφαση ο Μητσοτάκης πριν 2 χρόνια. Όταν έλεγε γιατί δεν κάνετε, σε πιο κορυφαίο δεν πάει, δεν συμφέρει, εμείς θα πάμε στην πράσινη ανάπτυξη, κάτι τέτοιες ανοησίες. Όταν πριν 2 χρόνια πήραν απόφαση, πιθανόν τους πίεσαν και οι Αμερικανοί, γιατί αυτοί ξέρουν πιο καλά από εμάς, τότε πήραν την απόφαση. Εάν λοιπόν μέσα αυτήν τη δεκαετία αρχίσουν και αποκτά η Ελλάδα ενεργειακή αυτάρκεια, και δεύτερον αρχίζουν και έρχονται και έσοδα, τότε η κυρία στην Κέρκυρα δεν θα έχει πρόβλημα. Θα ελπίζω να επιβιώσει ως τότε. Δηλαδή θα μπορέσει το ελληνικό κράτος να δείξει και κοινωνικό, να εφαρμόσει κοινωνική πολιτική, να σταθεί κοντά στους αδύναμους, γιατί αυτό είναι το ζήτημα. Αυτά λοιπόν με την ExxonMobil. Είπαμε ότι υπέβαλε οδικό χάρτη, είπαμε ότι υπάρχει το ζήτημα της αδειοδότησης, υπόψη ότι γύρω μας έχουμε δική τους παραγωγή πετρελαίου και φυσικού αερίου. Έχει η Αλβανία, η Βουλγαρία, η Ρουμανία και η Τουρκία, η Αίγυπτος, το Ισραήλ, ο Λίβανος, η Συρία, η Λιβύη, ποιος δεν έχει μόνο? Η Ελλάδα. Η Ελλάδα, καταλάβατε. Γιατί τι είπε ο πρώιμος? 200 χρόνια λιμένεστε την Ελλάδα και δεν νοιάζεστε για την προκοπή αυτού του τόπου. Είπαμε λοιπόν το θέμα των, κάποιος έγραψε, όχι να έχουν οι πολίτες ρόλο. Εγώ δεν είπα να μην έχουν, να έχουν ρόλο, αλλά πολλές φορές πίσω από τις προσφυγές κρύβονται δυνάμεις, ντόπιες και ξένες, που αντιστρατεύονται την προκοπή αυτού του τόπου, είναι εναντίον των ηθικών μας συμφερόντων. Δηλαδή, βεβαίως, να ανεβεί καταρχάς το παράβολο, όποιος θέλει να κάνει προσφυγή, σε 1-2 μήνες να βγαίνει απόφαση. Τι είναι αυτό το πράγμα, 5 χρόνια? Να πάμε στο τέταρτο θέμα μας, που είναι το θέμα το Ισραήλ και Χαμάς. Αυτός ο πόλεμος που τελικώς εξελίσσεται σε μια τραγωδία και για τον λαό της Γάζας, τους Παλαιστίνιους, και για τον Ισραηλινό λαό. Φυσικά άλλο τίμημα πληρώνει ο ένας λαός, άλλο ο άλλος, και για τον ίδιο τον Νετανιάχου. Επειδή ορισμένοι με ρωτάτε τι συμβαίνει εκεί, πολύ περιληπτικά, ο Νετανιάχου έχει αποδειχθεί αυτό, δεν είναι εικασίες, βολευόταν με τη Χαμάς, με την ύπαρξη της Χαμάς. Για ποιο λόγο?
στόχος του Νετανιάχου και των υποστηρικτών του, είτε μέσα στο κόμμα, είτε τα ακροδεξιά κόμματα με τα οποία συνεργάζεται και έκανε η κυβέρνηση, είναι να μην επιτραπεί ποτέ η ίδρυση κράτους Παλαιστινιακού, και μέρος αυτής της πολιτικής είναι να πάρουν σιγά σιγά τα εδάφη τους. Και γι' αυτό έχουμε 700.000 επίκους στη Δυτική Όχθη. Πριν εμφανιστεί η Χαμάς, ή τέλος πάντων εκεί δεν ήταν η Χαμάς. Στη Δυτική Όχθη είναι η Παλαιστινιακή Αρχή. Στόχος λοιπόν είναι να επεκταθεί το Ισραήλ και στα κατεχόμενα εδάφη, και για να μην δεχθεί από τις πιέσεις για να αποδεχθεί την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους, τον βόλευε η παρουσία της Χαμάς στη Γάζα. Γιατί η Χαμάς στόχος της ήταν, διότι τώρα πάνε να τα αλλάξουν, η καταστροφή του κράτους του Ισραήλ. Και αυτό σου δίνει άλοθη. Αφού αυτός θέλει να με καταστρέψει, άρα δεν πρόκειται ποτέ να συνενέσω να γίνει κράτος του Παλαιστινιακού κράτος. Αυτό ήταν το σχήμα που έπαιζε. Άφηνε να περνάει βοήθεια σοριδών στην Γάζα, και οικονομική και άλλη, ο Νετανιάχου, να υπάρχει η απειλή της Χαμάς, για να στηρίζει και αυτό στην πολιτική του ότι δεν πρόκειται να δεχθώ Παλαιστινιακό κράτος και να συνεχίζεται ο επικισμός στη Δυτική Όχθη. Αυτή λοιπόν είναι όλη η ιστορία, και το παιχνίδι συνεχίζεται να παίζεται και τώρα, και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Το ξαναλέω, βγαίνει η απόφαση του δικαστηρίου, του Διεθνούς Δικαστηρίου, και λέει στο Ισραήλ σταμάτα την επιχείρηση στη Ράφα. Εντάξει. Και μια μέρα μετά ή δύο βγαίνει η Χαμάς από την πόλη Ράφα, που είπε το δικαστήριο του Ισραηλινού σταματήστε την επιχείρηση, και κάνει επίθεση με ρουκέτες στο Τελ Αβίβ, δίνοντας έτσι πάλι άλοθη στον Νετανιάχου να πει αυτή, εκεί είναι όπως σας το έλεγα, βαράτε. Δηλαδή κάτι δεν στέκει εδώ πέρα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί βρισκόμαστε τώρα. Παρόλα αυτά το Ισραήλ και ο Νετανιάχου και το Ισραήλ είναι στριμωγμένοι, συνεχίζονται, ενώ έκανε την επίθεση το Ισραήλ την Κυριακή το βράδυ και είχαμε 45-50 νεκρούς, κυρίως παιδιά, κατακραυγή, διεθνής κατακραυγή, χθες, σήμερα πάλι αεροπορικοί βομβαρδισμοί, και σήμερα. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις συνεχίζουν σήμερα να βομβαρδίζουν τη Ράφα στο νότιο άκρο της λωρίδας της Γάζας, όπου ανέπτυξαν τεθωρακισμένα, ενώ στον ΟΗΕ καταρτίζεται σχέδιο απόφασης με σκοπό να σταματήσει η σφαγή μετά τον πολύνεκρο βομβαρδισμό της Κυριακής. Τις πρωινές ώρες, ομάδα του Γαλλικού Πρακτορείου μετέδωσε ότι έγιναν νέοι βομβαρδισμοί στη Ράφα, ενώ αυτόπτες μάρτυρες ανέφεραν ότι είδαν Ισραηλινά άρματα μάχης σε διάφορους τομείς της πόλης, που πλέον έχει μετατραπεί στο επίκεντρο του πολέμου Ισραήλ-Χαμάς. Ο κόσμος προσπαθεί να μείνει προς το παρόν όσο γίνεται περισσότερο στο σπίτι ή στο κατάλημά του, διότι όποιος κινείται σε δρόμο γίνεται στόχος πυρών Ισραηλινών drones, είπε ο κάτοικος Αμπτέλ Χατίμπ. Η πολιτική προστασία στη λωρίδα της Γάζας ανακοίνωσε χθες το θάνατο 21 ανθρώπων σε νέο Ισραηλινό βομβαρδισμό σε καταβλισμό εκτοπισμένων. 2 μέρες με τον προηγούμενο βομβαρδισμό πάλι σε καταβλισμό. Τώρα, η Αλγερία, που είναι μη μόνιμο μέλος, σήμερα, δηλαδή μετά από λίγες ώρες, θα συζητηθεί σε έκτακτη σύνοδο του Συμβουλίου Ασφαλείας σχέδιο απόφασης που θα αφορά τον τερματισμό της επιχείρησης στη Γάζα. Τώρα, θα πρόκειται για ένα σύντομο, για ξεκάθαρο κείμενο, για ξεκάθαρο κείμενο προκειμένου να σταματήσει η σφαγή στη Γάζα. Τόνισε στον τύπο ο Αμάρ Μπεντζαμά, πρέσβης της Αλγερίας στα Ηνωμένα Έθνη, για να σταματήσει η σφαγή στη Ράφα. Ελπίζομαι πως αυτό θα μπορέσει να γίνει το συντομότερο δυνατόν, διότι διακυβεύονται ανθρώπινες ζωές, σχολίασε από τη δική του πλευρά ο Κινέζος πρεσβευτής στα Ηνωμένα Έθνη, Φου Κονγκ,
που θα ήθελε να διεξαχθεί ψηφοφορία εντός της εβδομάδας. Είναι καιρός αυτό το Συμβούλιο να αναλάβει δράση για να υιοθετήσει νέα απόφαση, έκρινε ο Γάλλος πρεσβευτής Νικολά ντε Ριβιέρ, τονίζοντας και αυτός ότι πρόκειται για ζήτημα ζωής ή θανάτου. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ δεν κάνει τα στραβά μάτια για τα θύματα στις τάξεις των αμάχων στη Ράφα, όμως συνεχίζει να υποστηρίζει το Ισραήλ, είπε χθες ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου. Ενώ αμερικανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης διερωτώνται τι απέγινε η κόκκινη γραμμή της Ουάσιγκτον που είχε θέσει ο Μπάιντεν. Ωστόσο, σύμφωνα με το Λευκό Οίκο, δεν βρίσκεται σε εξέλιξη μείζον χερσαία στρατιωτική επιχείρηση στη Ράφα. Κατά συνέπεια, δεν θα υπάρξει αλλαγή πολιτικής της αμερικανικής υποστήριξης στο Ισραήλ, συμπλήρωσε ο Κίρμπι. Να θυμίσουμε ότι χθες 3 ευρωπαϊκές χώρες αναγνώρισαν το κράτος της Παλαιστίνης. Πάντως, το απαράδεκτο παιχνίδι με τους ομήρους συνεχίζεται. Η Ισλαμική Τζιχάν ή Ισλαμικό Τζιχάν, Τζιχάν σημαίνει ιερός πόλεμος, έδωσαν στη δημοσιότητα το βίντεο ενός Ρωσοεβραίου ή Εβραιορώσου ομήρου, ο οποίος ζητάει να σταματήσει ο πόλεμος για να απελευθερωθούν. Είναι 28 ετών, ο Σάσα Τρουπάνοφ. Και μετά από αυτό οι οικογένειες φυσικά άσκησαν την πίεση στον Νετανιάχου. Το Κατάρ, η Αίγυπτος και η ΗΠΑ μεσολαβούν σε έμεσες διαπραγματεύσεις με σκοπό να εξασφαλιστεί η κατάπαυση του πυρός. Το Αλ Καχίρα, που έχει πηγές στην υπηρεσία πληροφοριών της Αιγύπτου, είπε ότι το Κάιρο εντείνει τις προσπάθειες με σκοπό να ξαναρχίσουν συνομιλίες και να αυξηθεί η ανθρωπιστική βοήθεια που φτάνει στη Γάζα. Η επιχείρηση στην Ράφα, που σύμφωνα με τον Ισραηλινό στρατό σκοπό έχει να εξελευθούν τα τελευταία τάγματα της Χαμάς, οδήγησε στο κλείσιμο της συνοριακής πύλης στη Ράφα και από τότε σταμάτησε η διακομιδή ασθενών. Ήδη δηλαδή τα περισσότερα νοσοκομεία είναι κατεστραμμένα. Κάποιοι άνθρωποι, δεν μιλάμε μόνο για τραυματισμένους ή μέλη ή ενόπλους της Χαμάς, μιλάμε για απλούς ανθρώπους, γένεση, ξέρω εγώ. Όσοι τα επίγοντα περιστατικά τα πήγαιναν στην Αίγυπτο. Τώρα που έκλεισε η πύλη, τα επίγοντα περιστατικά μένουν εκεί για να πεθάνουν. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ καταδίκασε με τον πιο έντονο τρόπο τις αεροπορικές επιδρομές της 26ης Μαΐου στη Ράφα, που έπληξαν σκηνές που φιλοξενούσαν εκτοπισμένους Παλαιστίνιους. Ο Γενικός Γραμματέας θρηνεί για τους πάνω από 36.000 Παλαιστινίους και περίπου 1.500 Ισραηλινούς που σκοτώθηκαν στην αδυσόπιτη βία, συμπεριλαμβανομένων των φρικιαστικών τρομοκρατικών ενεργειών που διέπραξε η Χαμάς και άλλες Παλαιστινιακές ενόπλες ομάδες στις 7 Οκτωβρίου 2023, καθώς και την καταστροφική Ισραηλινή επίθεση στη Γάζα. Η ανθρωπιστική καταστροφή στη Γάζα επιδεινώνεται τώρα από την ασυνείδητη προοπτική ενός ανθρωπογενούς λοιμού. Ζητάει ο Γκουτέρες να σταματήσει αμέσως να έχουμε κατάπαυση του πυρός. Οι ανθρωπιστικές οργανώσεις πρέπει να έχουν πλήρη, ταχεία, ασφαλή και απρόσκοπτη ανθρωπιστική πρόσβαση για να προσεγγίσουν όλους τους αμάχους που έχουν ανάγκη σε όλη τη Γάζα, σύμφωνα με το ψήφισμα 2712 του Συμβουλίου Ασφαλείας, σημείωσε ο εκπρόσωπος του Γκουτέρες Στεφάν Νουτζάρικ. Μιλάει για καταστροφές, έχουμε και άλλα με τα ανθρωπιστικά. Με τα θέματα της υγείας τα αναφέραμε. Έχουμε μία ανάλυση από την Jerusalem Post, η επόμενη μέρα η Ράφα και η επόμενη μέρα. Η Ράφα, δηλαδή αν τελειώσει η επίθεση στη Ράφα και η επόμενη μέρα. Και μας λέει ότι με βάση την άποψη των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ είναι κρίσιμη η μάχη στη Ράφα, όχι μόνο για τα 4 τάγματα που συνεχίζουν να εδρεύουν και ήταν άθικτα μέχρι να η επίθεση στη Ράφα, αλλά και επειδή κατά μήκος του διαδρόμου της Φιλαδελφίας, δηλαδή το σύνορο της Γάζας με την Αίγυπτο, που είναι η μοναδική
Ναι, η μοναδική περιοχή που η Γάζα επικοινωνεί με τον έξω κόσμο. Αλλιώς είναι η θάλασσα και το Ισραήλ. Ότι εκεί γίνεται λαθρεμπόριο, εκτός των άλλων και λαθρεμπόριο όπλων. Αυτό θα επιδιώξει τώρα να ελέγξει ο Ισραηλινός στρατός, αφού τελειώσει με την Ράφα, να επεκτείνει την επιχείρηση κατά μήκος, σειρματόπλεγμα υπάρχει εκεί, να σκάψουν να δουν τα τούνελ, τις σύραγγες από τις οποίες περνούσαν το λαθρεμπόριο, ό,τι λαθρεμπόριο γινόταν, κυρίως όπλα με τα οποία εξοπλιζόταν η Χαμάς. Αυτό λέει, είναι δύσκολη αυτή η επιχείρηση, εκτός των άλλων γιατί προκαλεί σοβαρή αντίδραση και την αντίδραση της Αιγύπτου. Αυτό θα αποκόψει τη Χαμάς από τα σύνορα, καθώς λέει η Jerusalem Post. Καθώς η τρομοκρατική οργάνωση έχει χρησιμοποιήσει τη Ράφα για να ελέγχει τη βοήθεια που φτάνει στη Γάζα, την συνοριακή πύλη. Επίσης, η χρήση της Ράφα της επιτρέπει να ελέγχει το έργο των ανθρωπιστών. Επιπλέον, όταν ξεκίνησε η μάχη, η Χαμάς θεωρήθηκε ότι είχε αρκετά τάγματα μαχητών στη Ράφα και φαίνεται ότι πολλοί από αυτούς έχουν διασκορπιστεί και έχουν πάει στο Χαν Γιουνίς ή έχουν υποχωρήσει λίγο από τα σύνορα, στη Χαν Γιουνίς που προηγουμένως την είχαν καταστρέψει οι Ισραηλινοί. Όλα τα μάτια είναι στραμμένα σε αυτή την περιοχή τώρα. Ο θάνατος αμάχων 26 Μαΐου και η σύγκρουση με έναν Αιγύπτιο στρατιώτη νεκρό την επόμενη μέρα έχει δημιουργήσει μεγαλύτερη ανησυχία για το τι μπορεί να ακολουθήσει. Παρ' όλα αυτά, η ήττα της Χαμάς είναι το κλειδί αυτής της επιχείρησης. Ωστόσο, ακόμα και όταν κατεληφθεί ο διάδρομος της Φιλαδέλφειας, θα υπάρξουν πολύ περισσότερες περιοχές στη Ράφα που μπορεί να χρειαστεί να εκαθαριστούν από τους τρομοκράτες. Επειδή οι αμυντικές δυνάμεις άμυνας στο Ισραήλ εστιάζουν στο ίδιο το διάδρομο και σε ορισμένες αστικές περιοχές, διεξάγουν μια επιχείρηση παρόμοια με την επιχείρηση του 2003 στην ίδια περιοχή. Η κατοικημένη περιοχή της πόλης της Ράφα και ο καταβλισμός της είναι αμφότερες περιοχές που είναι περίπλοκες για να πολεμήσει κανείς. Στη Ράφα η πρόκληση είναι αρκετά δύσκολη κατά μήκος των συνόρων λόγω της συνεχιζόμενης ύπαρξης πολυάριθμων σειράγκων και εκτοξευτών ρουκετών, όπως αυτές που εκτοξεύτηκαν. Αυτά. Πάμε να δούμε τώρα ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, είναι το θέμα της Σαουδικής Αραβίας. Η διπλωματία του Βασιλείου της Σαουδικής Αραβίας καταδίκασε τις πρώτες πρωινές ώρες σήμερα τους επανειλημμένους πολύνεκρους αεροπορικούς βομβαρδισμούς του Ισραήλ στη Ράφα, στη νότια λωρίδα της Γάζας. Σε δελτίο τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών που δημοσιοποιήθηκε στο Ριάν, αναφέρεται ότι η Σαουδική Αραβία καταδικάζει και καταγγέλει τις συνεχείς γενοκτονικές σφαγές που διαπράττονται από τις Ισραηλινές δυνάμεις κατοχής εναντίον του Παλαιστινιακού λαού. Σκληρή ανακοίνωση, έχουμε και άλλη μετά, θα δείτε. Στέκεται στο γεγονός ότι συνεχίζουν να στοχοποιούνται σκηνές ανυπεράσπισης των Παλαιστινίων προσφύγων στη Ράφα. Το Βασίλειο καθιστά το Ισραήλ απόλυτα υπεύθυνο για αυτό που γίνεται στη Ράφα και σε όλα τα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη και καταδικάζει τις συνεχείς κατάφορες παραβιάσεις όλων των διεθνών ανθρωπιστικών αποφάσεων, νόμων και κανόνων. Αξιώνει η διεθνής κοινότητα να αναλάβει τις ευθύνες της, κάτι που σύμφωνα με τη Σαουδαραβική διπλωματία είναι σήμερα πιο απαραίτητο από ποτέ. Το Ισραήλ, προσέξτε τι είπε ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας. Το Ισραήλ δεν χρειάζεται να αποφασίσει εάν οι Παλαιστίνοι έχουν δικαίωμα στο δικό τους κράτος. Είναι επιτακτική ανάγκη το Ισραήλ να αναγνωρίσει ότι δεν μπορεί να υπάρχει και το ίδιο χωρίς να υπάρχει Ισραηλινό κράτος. Είναι και μία, θα έλεγα, διαπίστωση ή και καλυμμένη απειλή, ότι όσο δεν αναγνωρίζετε Παλαιστινιακό κράτος θα είναι σε κίνδυνο και η ύπαρξή σας. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, Φαϊζάλ Μπιν Φαρχάν, δήλωσε ότι ένα Παλαιστινιακό κράτος θα δημιουργηθεί ανεξάρτητα από το αν το θέλει ή όχι το Ισραήλ. Ο Αλγερινός πρέσβης: σήμερα θα κυκλοφορήσουμε το σχέδιο ψηφίσματος για τη Ράφα. Αυτό θα είναι ένα σύντομο και αποφασιστικό κείμενο που απαιτεί τον τερματισμό των δολοφονιών στη Ράφα. Ο Καναδάς, και εδώ σκληρή δήλωση του Τριντό, που είναι μετριόφρονο άνθρωπος, μετριοπαθής μετριόφρονο. Τα μπλέξαμε. Ο Καναδάς είναι τρομοκρατημένος από τις συνέπειες των Ισραηλινών χτυπημάτων στη Ράφα. Ο επικεφαλής της καναδικής κυβέρνησης διαβεβαίωσε ότι σε καμία περίπτωση δεν υποστηρίζει τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Ισραήλ στη Ράφα. Ο μεγάλος ανθρώπινος που βλέπουμε στη λωρίδα της Γάζας πρέπει να σταματήσει, τόνισε ο Τριντό. Πηγές του Ισραηλινού στρατού ανέφεραν
ότι τουλάχιστον 3 στρατιώτες σκοτώθηκαν και τραυματίστηκαν, ορισμένοι σοβαρά, από έκρηξη σε παγιδευμένο σπίτι με εκρηκτικά στη Ράφα. Ανώτερος αξιωματικός της Ισραηλινής νότιας διοίκησης. Η Αίγυπτος εξοπλίζεται και γίνεται δυσανάλογα ισχυρότερη. Αυτό μας προκαλεί σοβαρή ανησυχία εν ώψη της επιδείνωσης των σχέσεων μας με την Αίγυπτο. Η εβραϊκή εφημερίδα Μααρίβ, κάτοικοι που αναγκάστηκαν να φύγουν από το βορρά, δημιούργησαν καταβλισμό διαμαρτυρίας μπροστά από το γραφείο του Πρωθυπουργού Νετανιάχου στην Ιερουσαλήμ. 100.000 άνθρωποι αναγκάστηκαν λόγω των πυρών της Χεσμολάχ να αφήσουν τα σπίτια τους και πού είναι αυτοί, πρόσφυγες και αυτοί. Αμερική. Ανησυχούμε για την αναφορά του πρακτορείου για τα αποθέματα, του αρμόδιου πρακτορείου για τα αποθέματα ουρανίου του Ιράν. Εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ εξέφρασε την ανησυχία του για την αύξηση των αποθεμάτων ουρανίου του Ιράν σε συνομιλία που είχε με δημοσιογράφους στην Αμερική. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί εκεί σήμερα, αύριο, μεθαύριο τελειώνει η δίκη του Τραμπ, ο οποίος ξέρετε πως τη σχολίασε. Βαρετή λέει ήταν. Έκανε μια ανάρτηση τέτοια είδα. Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο πήγε έξω από το δικαστήριο και έκανε δηλώσεις που εναντίον του Τραμπ, πολύ σκληρές δηλώσεις. Και εκεί, για να δούμε τι είπε ακριβώς. Χαρακτήρισε τον πρώην πρόεδρο των ΗΠΑ κλόουν που θα μπορούσε να γίνει τύραννος και δήλωσε ότι στηρίζει τον Biden ο ίδιος. Είναι η συνοικία μου, δήλωσε ο θρύλος του Χόλιγουντ καθώς στεκόταν στο πεζοδρόμιο έξω από το δικαστήριο. Λατρεύω αυτή την πόλη, δεν θέλω να καταστραφεί. Ο Ντόναλντ Τραμπ δεν θέλει απλά να καταστρέψει αυτή την πόλη, όπως επίσης τη χώρα και εν τέλει θα μπορούσε να καταστρέψει τον κόσμο. Όταν ο Τραμπ έθεσε υποψηφιότητα το 2016 έμοιαζε με φάρσα. Ένας γελοτοποιός υποψήφιος στις προεδρικές εκλογές. Όμως ξεχάσαμε τα μαθήματα της ιστορίας που μας δείχνουν ότι άλλους κλόουν δεν τους είχαν πάρει στα σοβαρά έως ότου έγιναν άγριοι σκληροί δικτάτορες. Με τον Τραμπ έχουμε μια δεύτερη ευκαιρία και κανείς δεν αστειεύεται πλέον. Έχουμε μια μοναδική ευκαιρία να το σταματήσουμε καταψηφίζοντάς τον μία και για πάντα. Ο μοναδικός τρόπος για να προστατεύσουμε τις ελευθερίες μας και να διατηρήσουμε την ανθρωπιά μας είναι να ψηφίσουμε τον Biden, είπε ο Ντε Νίρο. Και ο Τραμπ. Οι υποστηρικτές του Τραμπ όταν έκανε αυτές τις δηλώσεις του επιτέθηκαν και του είπαν: είσαι ένα τίποτα, η ταινία σου είναι χάλια, είσαι σκουπίδι. Έχαμε και επεισόδια απ' έξω. Ο Τραμπ. Είπαμε ότι είμαστε στην τελευταία πράξη. Τελειώνει η δίκη. Κατά την άφιξή του στο δικαστήριο, ο Τραμπ χαρακτήρισε τη σημερινή ημέρα επικίνδυνη για την Αμερική, επισημαίνοντας ότι η δίκη αυτή θα έπρεπε να έχει γίνει, δεν θα έπρεπε να έχει γίνει, ενώ επιτέθηκε και πάλι στο δικαστή Χουάν Μέρτσαν, αποκαλώντας τον διεφθαρμένο. Τώρα έχουμε 7 άνδρες και 5 γυναίκες που είναι οι ένορκοι. Περιμένουμε τις τελικές αγορεύσεις των συνηγόρων υπεράσπισης και του εισαγγελέα για να αποφασίσουν. Στην αγόρευσή του ο Μπλάνς, ο δικηγόρος του Τραμπ, θα προσπαθήσει να πείσει τους 12 ενόρκους ότι ο Τραμπ δεν συγκάλυψε, δεν έκανε τίποτα δηλαδή, ότι είναι αθώος, και να τορπιλήσουν την αξιοπιστία του Κοέν, του δικηγόρου αυτού που ήταν ο βασικός μάρτης κατηγορίας. Ο δικαστής Χουάν Μέρτσαν έχει δηλώσει ότι θα ζητήσει από τους ενόρκους να παραμείνουν μέχρι αργά σήμερα στο δικαστήριο, ώστε και οι δύο πλευρές να ολοκληρώσουν τις αγορεύσεις τους. Οι ένορκοι θα μπορέσουν έτσι να ξεκινήσουν από σήμερα, γιατί αυτό έγινε επειδή έχουν διαφορά ώρες, τώρα θα πρέπει να ξεκινήσουν τη σύσκεψή τους. Άρα αύριο πιθανόν να έχουμε αποτέλεσμα. Εσείς και μόνο εσείς είστε οι δικαστές των γεγονότων σε αυτή την υπόθεση, είπε ο δικαστής απευθυνόμενος στους ενόρκους. Τι θα γίνει αν κριθεί ένοχος? Αν κριθεί ένοχος ο Τραμπ θα μπορούσε να καταδικαστεί σε φυλάκιση έως και 4 ετών. Όμως είναι απίθανο να οδηγηθεί στη φυλακή για τέτοιο αδίκημα,
και η καταδίκη δεν τον εμποδίζει να διεκδικήσει την Προεδρία, να το ξέρουμε αυτό. Ο Τραμπ παραμένει δημοφιλής στην επαρχία, ενώ στις αστικές περιοχές φαίνεται ότι έχει το πλεονέκτημα ο Biden. Αλλά προσέξτε, υπάρχει μία αναφορά για το θέμα που λέει ότι ο κόσμος έχει χάσει την εμπιστοσύνη του στο σύστημα και στην καθεστική τάξη και θεωρεί ότι ψηφίζοντας τον Τραμπ τιμωρεί το σύστημα, ασχέτως και αν δεν είναι σίγουρος ότι ο Τραμπ θα του λύσει τα προβλήματα. Κάντε συγκρίσεις με αυτά που συμβαίνουν και που συνέβησαν και στην Ελλάδα. Ο Πομπέο βρίσκεται εδώ με τους άρχοντες του Πατριαρχείου και έκανε δήλωση και είπε ο Τραμπ θα τα πάει μια χαρά και πιθανόν να είναι και ο αντιπρόεδρος του Τραμπ, εάν και εφόσον νικήσει ο Τραμπ. Τα όπλα που παρήγγειλε η Ταϊβάν από τη ΣΥΠΑ φτάνουν στο νησί, δήλωσε υψηλόβαθμος Αμερικανός βουλευτής σε συνάντηση αντιπροσωπείας της Βουλής των δύο κομμάτων με τον νέο πρόεδρο του νησιού. Βρίσκονται στην Ταϊβάν. Ο συντονιστής του Λευκού Οίκου, Κίρμπι, σχετικά με την πιθανότητα χρήσης αμερικανικών όπλων στο ρωσικό έδαφος. Γνωρίζουμε το ενδιαφέρον του Προέδρου Ζελένσκι από αυτή την άποψη. Θα πω ότι δεν υπάρχουν αλλαγές στην προσέγγιση των ΗΠΑ. Επί του παρόντος δεν ενθαρρύνουμε ούτε διευκολύνουμε τη χρήση όπλων που παρέχονται από τη ΗΠΑ για χτυπήματα εντός της Ρωσίας. Με βάση την εφημερίδα Telegraph, το ΝΑΤΟ στην σύνοδο κορυφής που θα γίνει στο Ουάσιγκτον δεν ζητούν από τον Ζελένσκι να μην θέσει θέμα εισόδου της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Γιατί την προηγούμενη φορά είχαμε ρίξει στους κόλπους του ΝΑΤΟ για αυτό το θέμα. Η Νίκη Χάλη σε συνέντευξη στην Israel Today. Η Ρωσία παρήχε πληροφορίες στη Χαμάς. Η ρωσική πρεσβεία στο Ισραήλ. Για άλλη μια φορά ένας Αμερικανός πολιτικός διαδίδει γελία, ψέματα και ισχυρισμούς χωρίς κανένα στοιχείο. Το Πεντάγωνο δήλωσε ότι το πλωτό λιμάνι που έκανε στην ακτή της Γάζας από την θαλασσοταραχή έπαθε μια ζημιά, μέχρι να επισκευαστεί δεν θα μεταφέρεται από θαλάσσης βοήθεια. Ο Biden μπορεί να λάβει δύο αντίμετρα για να αντιμετωπίσει την πρόοδο και την προέλαση της Ρωσίας στα μέτωπα στην Ουκρανία. Το πρώτο είναι να επιβάλλει κυρώσεις στην Κίνα να μην βοηθάει τη Ρωσία. Το δεύτερο, να επιτρέψει να χτυπούν με τα αμερικανικά όπλα στόχους στο έδαφος της Ρωσίας. Ο Στόλτεμπεργκ. Το δικαίωμα στην αυτοάμυνα επιτρέπει στην Ουκρανία να χρησιμοποιεί δυτικά όπλα για να επιτεθεί σε ρωσικό έδαφος, είπε στο CNN. Το State Department. Οι ΗΠΑ συνεχίζουν να αντιτίθενται στη χρήση αμερικανικών όπλων στην Ουκρανία. Τώρα εκεί πόσο πιστικό είναι αυτό, από πού παίρνει δύναμη ο Στόλτεμπεργκ και το λέει. Να σας πω κάτι, δεν έχουμε χρόνο. Θεωρώ ότι το ΝΑΤΟ έχει μια στρατηγική. Η στρατηγική είναι η εξής, χωρίς να νοιάζεται το πώς οι Ουκρανοί σκοτώνονται. Σταδιακά δοκιμάζει τα αντανακλαστικά της Ρωσίας. Είπαν δεν θα δώσουμε βαριά όπλα στην αρχή. Έδωσαν. Μετά είπαν δεν θα δώσουμε άρματα. Έδωσαν. Μετά είπαν δεν θα δώσουμε πυράβλους. Έδωσαν. Είπαν δεν θα δώσουμε αεροπλάνα. Έδωσαν, ασχέτως αν δεν έφτασαν. Τώρα λένε δεν θα τους επιτρέψουν να χτυπάνε στο ρωσικό έδαφος. Βγήκε ο Μακόλ στη Βουλή των Αντιπροσώπων με ένα χάρτη. Με τον ίδιο χάρτη βγήκε και ο Μακρόν να χτυπούν μέσα στη Ρωσία. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτή είναι μια στρατηγική. Δηλαδή κάνουν μικρά βήματα για να φτάσουν στον τελικό στόχο και τα βήματα αυτά είναι τέτοια και τόσα ούτως ώστε να μην δίνουν τη δυνατότητα στη Ρωσία να απαντήσει. Πάντως αυτά τα βήματα φέρνουν πιο κοντά τον πόλεμο, έτσι να μην το ξεχνάμε. Α δούμε. Ο Μπλίνκεν βρίσκεται στο Κισινάου της Μολδαβίας και στη συνέχεια θα μεταβεί στην Πράγα, στην άτυπη σύνοδο Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ. Επίσης ο Μπλίνκεν είχε συζήτηση τηλεφωνική με τον στρατηγό Αμπτέλ Φατάχ Αλ Μπουρχάν, τον ηγέτη του Σουδάν δηλαδή. Μίλησαν για 30 λεπτά,
είπαν ότι το θέμα είναι να σταματήσει ο πόλεμος. Κατά την άποψή μου, αυτό το οποίο κινητοποίησε τον Μπλίνκεν είναι η πιθανότητα να δώσει το Σουδάν ναυτική βάση στη Ρωσία, στην Ερυθρά Θάλασσα, στις ακτές του Σουδάν στην Ερυθρά Θάλασσα. Η Νίκ Χέιλι υπέγραψε πάνω σε Ισραηλινή οβίδα με το μήνυμα «Αποτελείωστα τους». Και το στιγμιότυπο δημοσιοποίησε μέσω της πλατφόρμας του Twitter ο Ισραηλινός βουλευτής Ντάνι Ντάνον, ο οποίος ήταν πρεσβευτής της χώρας του στον ΟΗΕ, όταν και η Νίκ Χέιλι ήταν πρεσβευτής των ΗΠΑ στον ΟΗΕ. Οι ΗΠΑ θεωρούν ότι το Ισραήλ δεν έχει ξεπεράσει τις κόκκινες γραμμές με την επίθεση στη Ράφα. Η Καμάλα Χάρις, αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, χαρακτήρισε τον Ισραηλινό βομβαρδισμό στον προσφυγικό καταβλισμό προχθές την Κυριακή τραγικό. Η New York Post φιλοξενεί δήλωση του Τζον Μπάρος από το Ινστιτούτο της Ουάσιγκτον για τη μελέτη του πολέμου, ο οποίος επιρρύπτει ευθύνες στις ΗΠΑ και στον Biden για την κατάσταση, την επιχειρησιακή κατάσταση στα μέτωπα της Ουκρανίας. Ότι η διστακτικότητα, όλα αυτά δεν επέτρεψαν στην Ουκρανία να αντιμετωπίσει τη ρωσική επιθετικότητα. Υπάρχουν πολλά άρθρα για τον πόλεμο στο διάστημα που επίκειται μεταξύ κυρίως ΗΠΑ, Ρωσίας και Κίνας. Οι ΗΠΑ κατηγορούν τη Ρωσία ότι έχει ενεργοποιήσει αντιδορυφορικά όπλα στο διάστημα. Μεγάλο θέμα, τεράστιο θέμα. Η Wall Street Journal, το CNN και τα λοιπά έχουν μεγάλα άρθρα, και να πάμε πολύ γρήγορα γιατί να πούμε λίγες ειδήσεις. Οι Ουκρανικές δυνάμεις έχουν ήδη χρησιμοποιήσει τους βρετανικούς πυράβλους Storm Shadow για να πλήξουν στόχους στη Ρωσία, υποστήριξε ο Γιούρι Σακ, σύμβουλος του Υπουργού Στρατηγικών Βιομηχανικών της Ουκρανίας. Οι Ρώσοι είπαν θα χτυπήσουμε βρετανικούς στόχους και εκτός Ουκρανίας. Για να δούμε. Όπως είπε, η Μεγάλη Βρετανία έχει επιτρέψει στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει τους πυράβλους Storm Shadow για να χτυπήσει στόχους στη Ρωσία και το Κίεβο έχει ήδη χρησιμοποιήσει αυτά τα όπλα. Έχουμε ήδη ένα προηγούμενο. Η Μεγάλη Βρετανία έχει ήδη επιτρέψει τη χρήση πυράβλων μεγάλης εμβέλειας Storm Shadow που δίνει στην Ουκρανία. Οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις τους έχουν χρησιμοποιήσει ήδη, υποστήριξε ο ΣΑΚ. Πάντως και παρά τις αυξανόμενες φωνές προκειμένου να χαλαρώσουν οι περιορισμοί χρήσης των όπλων αυτών κατά της Ρωσίας, οι διαφορές στο εσωτερικό του ΝΑΤΟ παραμένουν. Οι ΗΠΑ δεν επιτρέπουν τη χρήση, ούτε η Γερμανία. Στις 2 Μαΐου, ο Βρετανός Υπουργός Εσωτερικών David Cameron έχει αναφέρει ότι η Ουκρανία έχει το δικαίωμα να χτυπήσει με βρετανικά όπλα στόχους στη Ρωσία. Α δούμε πώς θα αντιδράσει η Ρωσία και ευχόμαστε να μην βγει ο πόλεμος έξω από τα σύνορα της Ουκρανίας. Ο Μακρόν είπαμε ότι έδειξε ένα χάρτη και είπε εδώ πρέπει να χτυπήσουν λέει βάσεις και αεροδρόμια από τα οποία εκτοξεύονται είτε απογειώνονται αεροπλάνα είτε εκτοξεύονται πύραυλοι κατά της Ουκρανίας. Ο Πούτιν εξηγεί το Ουκρανικό Σύνταγμα. Είναι αλήθεια ότι οι προεδρικές εκλογές δεν διεξάγονται στην Ουκρανία όσο ισχύει η κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η θητεία Ζελένσκι παρατείνεται αυτόματα. Σε αυτή την περίπτωση οι εξουσίες του Προέδρου της Δημοκρατίας μεταβιβάζονται στον Πρόεδρο του Κοινοβουλίου. Εξάλλου, σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, διευρύνονται οι αρμοδιότητες του Κοινοβουλίου. Έτσι, αμφισβητεί την νομιμότητα του Ζελένσκι. Δεν υπάρχει χώρα στον κόσμο που να έχει αντέξει περισσότερο από εμάς τον αγώνα ενάντια στην ναζιστική Γερμανία και τους δορυφόρους της. Δήλωσε ο πρέσβης της Ρωσίας στην Ουάσιγκτον, Ανατόλη Αντόνοφ, σχολιάζοντας τη δήλωση Biden, στην οποία δεν ανέφερε τη Σοβιετική Ένωση και άλλους συμμάχους, όταν μίλησε για τη νίκη επί της ναζιστικής Γερμανίας. Οι αρχές των ΗΠΑ συνεχίζουν την πορεία τους να υποτιμούν κοινικά και μάλιστα να αρνούνται τον αποφασιστικό ρόλο της Σοβιετικής Ένωσης στην ήττα των Ναζί. Σχεδόν όλη η Ευρώπη πολέμησε εναντίον του κόκκινου στρατού στα μέτωπα του Μεγάλου Πατριωτικού Πολέμου. Αυτά τα γεγονότα δεν μπορούν να αμφισβητηθούν. Σημείωσε επίσης ότι τέτοιες δηλώσεις γίνονται στα πλαίσια του ψυχολογικού πολέμου που γίνονται κατά της Ρωσίας. Είπαμε ότι η Telegraph λέει ότι δεν θα τεθεί θέμα εισόδου
στο ΝΑΤΟ, στην Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει στην Ουάσιγκτον. Κατέρριψε η Ουκρανική, είχε μια μεγάλη επιτυχία, τους 15 από τους 16 μη επανδρομένα αεροσκάφη που εκτόξευσαν οι Ρώσοι, τα κατέρριψε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία. Το Newsweek λέει ότι το Κίεβο μπορεί να αναγκαστεί να συνάψει συμφωνία με τη Ρωσία με όρους που θα έχει θέσει η Μόσχα εάν δεν κάνει ορισμένες ενέργειες. Φαίνεται ότι θα επιδεινωθούν, αναφέρει τις ενέργειες, η κατάσταση στο μέτωπο. Η Ουκρανία τέθηκε σε ισχύ ο νόμος περί επιστρατεύσεως, κατέβηκε το όριο το ηλικιακό των επιστρατευομένων από τα 27 στα 25 χρόνια. Αυτό θα εξασφαλίσει, λέει, περίπου 100.000 άνδρες επιπλέον, όμως υπάρχει μεγάλη έλλειψη σε τεθωρακισμένα, δηλαδή θα δημιουργηθούν 10 επιπλέον ταξιαρχίες, αλλά δεν θα είναι με τεθωρακισμένα άρματα και οχήματα. Να κλείσουμε με αυτό. Έχουμε πολλά, αλλά... Λοιπόν, είχαμε μια δήλωση Ουκρανού αξιωματούχου που είπε ότι ήρθαν Γάλλοι εκπαιδευτές στις βάσεις στην Ουκρανία. Δηλαδή ανακοίνωσε ότι ήρθαν Γάλλοι στρατιωτικοί στην Ουκρανία. Η ανακοίνωση του ανωτάτου διοικητή της Ουκρανίας ότι υπέγραψε έγγραφο που επιτρέπουν σε Γάλλους στρατιωτικούς εκπαιδευτές να επισκεφτούν σύντομα τα ουκρανικά κέντρα εκπαίδευσης ήταν ατυχής, ασυντόνιστη, δήλωσε σήμερα ο Μακρόν. Η Ουκρανία διόρθωσε έκτοτε όσα έχουν υποθεί και ο ίδιος δεν θα σχολιάσει περαιτέρω την ανακοίνωση, είπε. Τώρα, έχουμε απάντηση από τον Πούτιν για αυτό το θέμα και να κλείσουμε. Όσον αφορά την επίθεση του ρωσικού στρατού στο Χάρκοβο, λέει, η Δύση προκάλεσε την τελευταία επίθεση στην περιοχή στο Χάρκοβο, αγνοώντας τις προειδοποιήσεις της Ρωσίας να μην επιτρέψει στην Ουκρανία να επιτεθεί στη ρωσική περιοχή του Μπέλγκοροντ. Οι επιθέσεις σε ρωσικό έδαφος με όπλα που έχει προμηθεύσει η Δύση στην Ουκρανία μπορούν να γίνουν μόνο με τη βοήθεια ειδικών από δυτικές χώρες, είπε ο Πούτιν, προσθέτοντας ότι αυτό μπορεί να έχει σοβαρές συνέπειες. Ανέφερε επίσης ότι οι Γάλλοι μισθοφόροι βρίσκονται ήδη στην Ουκρανία για μεγάλο διάστημα και η εμφάνιση τακτικού στρατού εκεί είναι ένα ακόμα βήμα προς την παγκόσμια σύγκρουση. Αυτό που είπε ο Μακρόν δηλαδή, μας κάρφωσες, είπε στον αρχηγό ΓΕΘΑ, ότι σου στέλνουμε στρατό. Η Γαλλία επανειλημμένα έχει αρνηθεί τους ισχυρισμούς της Ρωσίας ότι στην Ουκρανία βρίσκονται Γάλλοι μισθοφόροι. Το Παρίσι λέει ότι δεν έχει αποκλείσει να στείλει μελλοντικά στρατιωτικούς εκπαιδευτές στην Ουκρανία, αλλά δεν έχει λάβει την απόφαση να το κάνει. Αναφερόμενος στις ειρηνευτικές συνομιλίες, ο Πούτιν είπε ότι η Μόσχα δεν έχει απορρίψει ποτέ τις ειρηνευτικές συνομιλίες με την Ουκρανία και είναι έτοιμη να επιστρέψει σε αυτές, ενώ η ίδια Ουκρανία έχει αποσυρθεί από τη διαπραγματευτική διαδικασία, δήλωσε ο Πούτιν. Σχολιάζοντας την αναγνώριση των Ταλιμπάν από τη Ρωσία ως νόμιμης ηγεσίας, ο Πούτιν είπε ότι η Ρωσία πρέπει να λάβει υπόψη τη γνώμη του Αφγανιστάν και να οικοδομήσει δεσμούς με αυτήν τη χώρα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Δεν είπαμε τίποτα για το συμμετέχω, το λέμε τώρα. Όσοι είχατε την αντοχή να καθίσετε να δείτε αυτή τη μεγάλη εκπομπή. Λοιπόν, τελευταία 24 ώρα είναι. Σήμερα, αύριο, 2-10-33-16-036 παίρνουμε τηλέφωνο για να σας στείλουμε ψηφοδέλτια. Έρχονται, πάλι ήρθε ένας κριτικός, ένας Λεβέντης σήμερα εδώ από το βιβλιοπωλείο και πήρε. Άρα μπορείτε να έρθετε και από το βιβλιοπωλείο Φιλελλήνων 14 Πλατεία Συντάγματος να πάρετε και προωθητικό υλικό, αλλά και ψηφοδέλτια. Πάντως ψηφοδέλτια θα υπάρχουν σε όλα τα εκλογικά τμήματα. Λοιπόν, αυτά τελευταίες μέρες μείνανε, όσο μπορούμε να κάνουμε γνωστό αυτή την προσπάθεια που γίνεται, του συμμετέχω, στηρίζουμε το κανάλι μας όσο μπορούμε. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.